Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε range test στο DJI Neo 2. Δεν έχει αέρα όσο το προηγούμενο range test, οπότε θέλουμε να δούμε τι γίνεται. Και είμαι και σε περιβάλλον όπου είναι βασικά εξοχή, δεν έχει πολυκατοικίες, δεν έχει σπίτια, είναι εκτός πόλης. Δεν το έχω ενεργοποιήσει, θα το ενεργοποιήσω τώρα και θα φύγουμε επί τόπου. Είμαστε κάτω λοιπόν με το Neo 2, η μπαταρία είναι στο 99% και πάμε να απογειωθούμε επί τόπου για να ξεκινήσουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται το range test με το μικράκι της DJI. Εγώ σε αυτό το σημείο θα μπω λιγάκι μες στο αυτοκίνητο, να σου πω την αλήθεια, μην κάθομαι όρθιος και πάμε να δούμε τι θα δούμε με το Neo. Τώρα πρέπει να δούμε, να σηκωθούμε ψηλά, να κάτσουμε λίγο πιο χαμηλά, δεν ξέρω, αλλά πρέπει σίγουρα να προσέξουμε την μπαταρία, γιατί το Neo την μπαταρία την πίνει. Ξεκινήσαμε 8 μέτρα δευτερόλεπτο, 200 μέτρα και κατευθείαν πήγε στο 90%. Όταν πάει 50% παιδιά θα γυρίσω, γιατί δεν ξέρεις τι θα βρεις και πώς θα το βρει το Neo τον καιρό. Θα του δώσω 40 μέτρα. Ας βάλω να γράφει κιόλας. Πάρουμε και ένα βίντεο. Και προχωράμε 7 μέτρα. Είμαι σε normal mode, φυσικά CE, 86%. Και ανοίγω και το ρανταράκι εδώ να δούμε ότι είμαστε εντάξει. Κανονικά πρέπει να πάω λίγο εδώ. Για να δούμε. 7 μέτρα, 82%. Και είμαστε ακόμα στα 600 μέτρα. 80%. Δεν ενδείκνυται το drone το συγκεκριμένο για τέτοια πράγματα. Παρόλα αυτά όμως το κάνουμε για να δοκιμάσουμε. Ελπίζω να μπορέσω να φτάσω στα 2 χιλιόμετρα, δεν έχει και cruise control το συγκεκριμένο. Ελπίζω να μπορέσω να φτάσω στα 2 χιλιόμετρα και να γυρίσω με ασφάλεια πάντα. Γιατί από σήμα δεν νομίζω να υπάρχει πρόβλημα. Εν τω μεταξύ το Neo 2 έχει και τα κεράκια από πίσω, τα οποία βοηθάνε πάρα πολύ στο σήμα. Όπως βλέπετε είμαι στο χιλιόμετρο μετά από τόση ώρα, γιατί το drone πάει αργά. Μπορώ να το βάλω στο sport mode, αλλά θα μας πιει την μπαταρία, οπότε προσπαθώ να δω πόσο περισσότερη απόσταση μπορώ να πάρω με την μπαταρία που έχουμε. Θεωρώ στο τεστ της πόλης είχαμε γύρω στα 1200-1300 μέτρα και γύρισε, αλλά φύσαγε λιγάκι για τον Neo εκείνη την ημέρα. Φυσικά με περιόρισε η μπαταρία παιδιά, έτσι, όχι το σήμα. Το σήμα ήταν full καθ' όλη τη διάρκεια. Εδώ πέρα βλέπω ότι είναι στα 1200 μέτρα με 65%. Τώρα έκανε ένα ψηλό σπασματάκι. Να υπενθυμίσω ότι είμαι μέσα στο αυτοκίνητο και μέσα στο αυτοκίνητο θα κάτσω, εκτός και να δω ότι παραγίνεται. Ναι, βλέπω ότι έχει κάποιες διακοπές, οπότε καλό είναι να βγούμε από το αυτοκίνητο. Και όπως βλέπετε φούλαρε πάλι 1400 μέτρα. Ξαναλέω και επιμένω, δεν ενδείκνυται το συγκεκριμένο μοντέλο για τέτοια πράγματα. Το συγκεκριμένο μοντέλο είναι για να πετάει κοντά στο έδαφος. 59%. Θα δούμε, θα μπορέσω να το πάω στα 2 χιλιόμετρα ή πάλι θα μας περιορίσει η μπαταρία, γιατί από ό,τι βλέπω μάλλον δεν θα μπορέσω. 57-56, παιδιά, στο 50 το γύρισα πίσω, δεν υπάρχει περίπτωση. 55, σαν δευτερόλεπτα κατεβαίνει η μπαταρία, σαν δευτερόλεπτα. 54, 53, οπ, πίσω, cancel και πίσω, να γυρίσουμε, γιατί με την συχνότητα την οποία τρώει την μπαταρία ελπίζω να μην έχουμε θέματα. 50% και είμαστε στα 1500 μέτρα
49, όπως βλέπετε τελειώνει πολύ γρήγορα. Και πάλι να πω ότι μόλις περάσουμε, ο δρόμος είναι στα 1000 μέτρα από το σημείο που είμαι, οπότε αν περάσουμε το δρόμο θα ησυχάσω, θα είμαι ok και από ό,τι βλέπω θα τον περάσουμε. Αλλά όπως βλέπετε το drone πάει πολύ αργά. Δεν είναι για τέτοιες λειτουργίες. Το σήμα, όπως είδατε, δεν είχε κανένα πρόβλημα για όποιον θεωρεί ότι το σήμα μπορεί και τα λοιπά. Δεν έχει πρόβλημα το σήμα, είναι μια χαρά. 45% και είμαστε στα 1200, σε λίγο περνάμε το δρόμο, το σημείο ασφαλείας που έχω θέσει εγώ, ας πούμε, ή όπως θέλετε πέστε το. Η μπαταρία κατεβαίνει πάρα πολύ γρήγορα, την πίνει. Όπως βασικά γινόταν και στο τεστ που κάναμε εντός πόλης, την πίνει την μπαταρία. Δεν είναι, παιδιά, το drone για να κάνει τέτοια πράγματα. Θέλετε να το βάλουμε μία στο sport mode ή να πλησιάσω λίγο, να πάμε λίγο στα 600 μέτρα και μετά να το βάλουμε στο sport mode? Μη μας κάνει κανένα περίεργο και μας την πιει όλη την μπαταρία. Όχι, άνοιξε πράσινο εδώ, οπότε είμαστε ok. Είμαστε μεταξύ πράσινο και πορτοκαλί, άρα είμαστε στο όριο για να επιστρέψουμε με ασφάλεια. Ένα ντρονάκι τόσο μικρό και φτάνει σε τέτοιες αποστάσεις. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ καλό και φυσικά, όπως είχα πει και από την αρχή, ο περιορισμός στο συγκεκριμένο μοντέλο για την απόσταση είναι η μπαταρία και όχι το σήμα. Όπως και πλέον βασικά νομίζω έχει γίνει σε όλα τα, δηλαδή OcuSync 4 και μετά το θέμα με το σήμα τελείωσε. Νομίζω ότι είμαστε εντάξει, 35% και εγώ, παιδιά, είμαστε στα 500 μέτρα και εγώ, παιδιά, θα το πατήσω και θα το βάλω στο sport mode να έρθουμε λίγο πιο γρήγορα και εδώ θα δείτε τι θα γίνει με την μπαταρία. Εδώ θα έχει γέλιο. Εδώ θα έχει γέλιο. Τουλάχιστον πάμε με 12. 32 η μπαταρία, 31 η μπαταρία και 30, αλλά είμαστε πλέον στη γειτονιά και ερχόμαστε με ασφάλεια πίσω, αλλά δεν θα μπορούσα, παιδιά, το ακούω κιόλας, δεν θα μπορούσα, παιδιά, να διακινδυνεύσω με αυτή την μπαταρία. Είναι εκεί πέρα πάνω. Είναι απίστευτο να βλέπεις ένα τόσο μικρό drone. Δεν το βλέπω τώρα μεταξύ του. Πού είναι, ρε παιδιά? Είναι απίστευτο να βλέπεις ένα τόσο μικρό drone στον αέρα και με τέτοια σταθερότητα. Να το είδα. Κι όμως είμαστε πίσω με 23% μπαταρία. Όμως δεν είναι να το διακινδυνεύσεις, γιατί από το 23 στο 15 μπορεί να είναι και 5 δευτερόλεπτα. Το βλέπετε, να βγάλω λίγο το sport mode, το βλέπετε στον αέρα, το Neo 2. Κοιτάξτε βούτυγμα που κάνει για να πάει μπροστά. Θα το ξαναδείξω λίγο. Βούτα. Βλέπετε. Αλλά η σταθερότητά του πάρα πολύ καλή. Πάμε να προσγειωθούμε και φυσικά πάλι εντωμεταξύ και τους αισθητήριους οι οποίοι δουλεύουν και στο πλάι. Έλα λίγο πλάι, δεν πάει. Εκεί σε θέλω. Και είμαστε κάτω με το Neo 2, 15%, εντάξει, κάναμε και μία γύρα εκεί πέρα για να το δείξουμε λίγο, αλλά όπως είπα, μην το ψάχνετε πάρα πολύ, παιδιά. Στο Neo 2 αυτό που σας περιορίζει είναι η μπαταρία του και τίποτα άλλο. Φυσικά οι καιρικές συνθήκες, όσο πιο κάλμα είναι, τόσο πιο λιγότερη κατανάλωση μπαταρίας έχει, γιατί δεν κοντράρει στον αέρα. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!